Αγαπητοί φίλοι Χριστός Ανέστη, υπέρβομων και αιστιών, η πρώτη μας εκπομπή μετά το Πάσχα, μέσα στο εορταστικό αυτό κλίμα των ημερών και με αφορμή τον πρόσφατο θάνατο του Πάπα, θα θέλαμε να σχολιάσουμε τις διαφορές ανάμεσα στην Παπική και την Ορθόδοξη Εκκλησία. Για αυτό το θέμα έχουμε τον αγαπητό φίλο και συνεργάτη, τον κύριο Παύλο Κλιματσάκη. Αγαπητέ Δημήτρη, Χριστός Ανέστη από εμένα. Αληθώς ο Κύριος. Χαιρόμαστε πολύ που σας έχουμε πάλι στην εκπομπή μας. Η τιμή είναι δική μου πάντα. Θα ήθελα να κάνω μία μικρή σύνδεση. Στην αρχή περίπου της Μεγάλης Τεσσαρακοστής κάναμε μία εκπομπή σχετικά με το κοινό Πασχάλιο. Η Εστία Πατερικών Μελετών οργάνωσε και συγκεκριμένη μερίδα για αυτό το θέμα. Υπήρχε βεβαίως η ανησυχία από τις διάφορες ανακοινώσεις που είχαμε δει. Λόγω του συνεορτασμού του Πάσχα έτυχε να συμπίπτουν οι ημερομηνίες ανάμεσα στο Πάσχα των Λατίνων και στο Πάσχα των Ορθοδόξων. Υπήρχαν έτσι πολλές ανακοινώσεις και πολλές προθέσεις να γιορτάζουμε για πάντα το Πάσχα και φυσικά, όπως είχαμε αναλύσει στην εκπομπή μας εκείνη, όλοι φοβόμασταν ότι αυτό θα χρησιμοποιηθεί από τον οικουμενισμό σαν ένα όχημα για να καταλήξουμε κάποια στιγμή στο κοινό ποτήριο που είναι βεβαίως και το ζητούμενο. Βέβαια σήμερα δεν θα μιλήσουμε γι' αυτό, αλλά ίσως ένα μικρό σχολιασμό, μήπως τελικώς ήταν και επέμβαση του Θεού που πήρε τον Πάπα. Καταφανής. Θα έλεγα ότι είναι φανερότερο του ηλίου. Ότι ο Θεός έκοψε τα σχέδια εκείνων οι οποίοι πίστευαν ότι με αυτόν τον τρόπο θα μπορέσουν να προωθήσουν τα σχέδιά τους στα οικουμενιστικά. Νομίζω ότι δεν υπάρχει καμία καλύτερη απόδειξη ότι ο Θεός προστατεύει την Ορθόδοξη Εκκλησία. Είναι σαφές νομίζω. Ο Θεός και η Παναγία δεν πρόκειται να επιτρέψουν τα σχέδιά τους να πραγματοποιηθούν ποτέ. Έτσι. Βέβαια, πλησιάζοντας τα αποκαλυπτικά χρόνια, κανένας δεν ξέρει τι θα γίνει. Αλλά όπως και να έχει το πράγμα, ήταν προφανέστατα επέμβαση Θεού. Και να πω και κάτι άλλο. Ο Μέγας Αντώνιος προσευχόταν ακόμα και για το διάβολο. Επομένως, εμείς δεν έχουμε καμία εμπάθεια απέναντι στο πρόσωπο του Πάπα, ούτε χαιρόμαστε που πέθανε. Εμείς στενοχωριόμαστε για το κατάντημα όλων των μη Ορθοδόξων, διότι είναι τεράστιο εμπόδιο η πτώση αυτής της σωτηρία τους. Βεβαίως, να διευκρινίσω κάτι, εμείς δεν είμαστε χερέκακοι, δεν χαιρόμαστε που πέθανε ο Πάπας, ούτε αντιπαθούμε τον Πάπα, αυτόν ή τους προηγούμενους. Η Εκκλησία μας προσεύχεται για την ενότητα των εκκλησιών. Δεν μπορεί βεβαίως να προσεύχεται εκκλησιολογικά για τους αιρετικούς. Για τους αιρετικούς, ακριβώς. Αλλά με αγάπη προσπαθούμε όλους να τους αγκαλιάσουμε, να τους οδηγήσουμε σε μετάνοια ο καθένας μας στο ποσοστό που αναλογεί. Εμείς δεν είμαστε επιμένες, αλλά όπως λέει και ο Απόστολος, αιρετικών μετά πρώτης και Δευτέρας παρετού. Δημήτρη, τα λες πολύ καλά. Επιτρέψτε μου να συμπληρώσω εδώ ότι πρέπει να είμαστε λίγο αυστηροί. Ακούγεται ίσως άσχημο. Υπάρχουν σήμερα πολλοί άνθρωποι με ευαισθησίες. Αυτούς που συνήθως ονομάζουμε και αγαπούλιδες. Ξέρεις, υπάρχει μια ορολογία για να Ναι, το χρησιμοποιώ και εγώ αυτό. Είναι κάτι που χρησιμοποιούμε. Αλλά θέλω να πω το εξής. Πρέπει να είμαστε λίγο αυστηροί. Η Εκκλησία μας δεν μπορεί να προσευχηθεί υπέρ αναπαύσεως αιρετικών. Διότι ο αιρετικός καταστρέφει την ενότητα της Εκκλησίας. Είναι σοβαρό το θέμα. Εγώ θα ήθελα σήμερα να δείξουμε ακριβώς τι μεγάλη ζημιά κάνει στο χριστιανισμό ο παπισμός. Να δείξουμε δηλαδή ότι σε 2-3 βασικά θέματα είναι πραγματικά τέτοιες οι απόψεις τους, οι αντιλήψεις τους, που διασπούν την αλήθεια της χριστιανικής διδασκαλίας και πραγματικά οδηγούν τον άνθρωπο στην απώλεια. Διότι οι αντιλήψεις αυτές που θα συζητήσουμε ουσιαστικά οδηγούν στο να μας εγκαταλείψει χάρη του Θεού.
Δυστυχώς πρέπει να είμαστε αυστηροί. Όπως είπες πολύ καλά, βεβαίως, εναντίον του ανθρώπου δεν μπορούμε να στρεφόμαστε. Αυτό το απαγορεύει ο ίδιος ο Χριστός. Και μακάρι ο άνθρωπος να μετανοήσει έστω και με την τελευταία του ανάσα. Όπως ισχύει και για όλους εμάς, βεβαίως, και όχι μόνο για τον Παπά. Αλλά η Εκκλησία μας είναι σαφής. Η παπική Εκκλησία είναι αιρετική. Έγινε το σχίσμα και δυστυχώς υπάρχει μια αντίληψη και μια κακή εντύπωση, λαθασμένη εντύπωση ανάμεσα στους περισσότερους ανθρώπους, ότι υπάρχει ένα σχίσμα. Δεν υπάρχει απλά ένα σχίσμα. Δηλαδή έγινε το σχίσμα μεν το 1054 μετά Χριστόν, αλλά από τότε και μετά, με τη διαφοροποίηση των διδασκαλιών, ουσιαστικά υπάρχει μια Ορθόδοξη Εκκλησία προς μια αιρετική Εκκλησία. Έτσι, γιατί το σχίσμα είναι σαν να σημαίνει ότι υπάρχουν η ίδια διδασκαλία και ότι έχουμε χωριστεί, ας πούμε, για διοικητικούς λόγους. Δεν είναι αυτό το θέμα. Αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία, διότι κάποιοι θεωρούν σε όλο αυτό το κλίμα της δίθεν αγάπης και της δίθεν ανέχειας που πρέπει να υπάρχει χάριν της αγάπης, το οποίο είναι λαθασμένο βεβαίως, ότι οι διαφορές που έχουμε, ρε παιδάκι μου, να τα βρούμε. Δηλαδή λες και είναι ένα deal, λες και είναι ακαδημαϊκές διαφωνίες, τις οποίες, ρε παιδί μου, βρείτε τα, όλοι είμαστε αγαπημένοι. Δεν είναι έτσι όμως. Έτσι. Χαίρομαι που χρησιμοποίησα την έκφραση, γιατί την έχω ακούσει και εγώ. Ακούω από πολλούς ανθρώπους που δεν έχουν γνώση των θεμάτων αυτών. Να τα βρούμε. Να βρούμε τι. Καταρχήν να πω και το εξής για τον λεγόμενο οικουμενικό διάλογο. Και αυτός πλέον δεν έχει νόημα, διότι ξέρουμε ο ένας τι έχει να πει ο άλλος. Δεν υπάρχει κανένας λόγος και διαλόγου δηλαδή στην ουσία, διότι στην πραγματικότητα ξέρουμε τις απόψεις μας. Οπότε εδώ δεν ισχύει το αιρετικό μετά πρώτης και Δευτέρας, μετά χιλιοστής. Δηλαδή, ξαναγράφουμε τον Απόστολο. Ισχύει το πάλι και πολλάκι θα είπαμε. Έτσι. Θα μπορούσατε ίσως να μας αναπτύξετε ποιες είναι οι πιο βασικές διαφορές ανάμεσα στην Παπική Εκκλησία και την Ορθόδοξη Εκκλησία, και ίσως και δύο λόγια για την κάθε διαφορά, να γίνει κατανοητό στους ακροατές. Κοίταξε, Δημήτρη, η ιστορία της διαμάχης ανάμεσα στην Ορθόδοξη Θεολογία και στην Δυτική Θεολογία είναι τεράστια. Έτσι, είναι η ιστορία μιας χιλιετίας. Εν τω μεταξύ προέκυψαν ατελείωτες διαφορές. Δηλαδή στην αρχή υπήρχε μόνο μία, το Φιλιόκβε, επί τη βάση του οποίου το Φιλιόκβε είναι εκείνη η άποψη των παπικών, ότι το Άγιο Πνεύμα εκπορέπεται και εκ του Υιού. Θα εξηγήσω σε λίγο ποιο είναι το ζήτημα εδώ. Λοιπόν, με αυτό ξεκινήσαμε πριν από 1000 χρόνια και αυτή τη στιγμή υπάρχουν εκατοντάδες διαφορές. Εντάξει, βέβαια δεν είναι όλες τόσο βασικές, αλλά έχουν προκύψει πολλές και διάφορες. Και αφορούν τα δόγματα μέχρι και το τυπικό, μέχρι τη λειτουργία, πώς γίνεται η λειτουργία και διάφορα. Έτσι. Ναι. Μα το κακό δεν θέλει πολύ. Ναι. Μία εντολή παρεύει ο Αδάμ και έχασε τον παράδεισο. Το ίδιο ισχύει και εδώ. Μετά το σχίσμα η Παπική Εκκλησία, η Δυτική Εκκλησία, γιατί μετά η Δυτική Εκκλησία διαφοροποιήθηκε βέβαια και με τον Προτεσταντισμό περαιτέρω, ουσιαστικά ακολουθεί την οδό της απολείας. Τόσο απλά είναι τα πράγματα. Και αυτό το βλέπουμε από το εξής γεγονός, ότι ενώ στον ευρωπαϊκό χώρο κυριαρχεί η Παπική Εκκλησία, παρόλα αυτά δεν κυριαρχεί ο χριστιανισμός. Βλέπουμε στον ευρωπαϊκό χώρο να αναφύονται σιγά σιγά διάφορα ουμανιστικά πρότυπα, δηλαδή στη θέση του Θεού μπαίνει σιγά σιγά ο άνθρωπος. Και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να έχουμε μια λεγόμενη μένα αναγέννηση των γραμμάτων, αλλά να χάνεται σιγά σιγά το καθαρό εκκλησιαστικό πνεύμα. Να χάνεται δηλαδή η σχέση του Θεού, η σχέση του ανθρώπου στο Θεό. Έτσι, ο άνθρωπος στρέφεται πλέον προς τα εγκόσμια, στρέφεται προς τις επιστήμες, προς τις τέχνες κτλ. Αλλά χάνεται η σχέση του με τον Θεό. Λοιπόν, να πούμε λοιπόν γρήγορα στο πρώτο μας θέμα. Νομίζω, όπως έχει πει και ο Άγιος Ιουστίνος ο Πόποβιτς, ότι ο κάθε Προτεστάντης είναι ένας Πάπας. Ένας Πάπας, ακριβώς. Ναι. Ό,τι έκανε ο Πάπας δηλαδή μια φορά, ο κάθε Προτεστάντης το κάνει για τον εαυτό του. Έτσι γίνεται ο ίδιος κριτήριο της αλήθειας. Λοιπόν, πάμε στο πρώτο μας. Καταρχάς, πρωτού μπούμε σε λίγες λεπτομέρειες. Πρώτον, το Φιλιόκβε από το οποίο ξεκίνησε. Δεύτερον, ένα πολύ σημαντικό θέμα. Ένα πολύ σημαντικό θέμα στην πορεία. Και αυτό είναι από τα αρχικά θέματα ιστορικά. Αλλά έχει με τεράστια πορεία και αυτό. Είναι το λεγόμενο πρωτείο του Πάπα. Που κατέληξε στο αλάθητο του Πάπα. Που κατέληξε στο αλάθητο στη συνέχεια. Ναι. Και ένα τρίτο σημαντικότατο θέμα από τη δική μας πλευρά, που οι καθολικοί, οι παπικοί δηλαδή, δεν το πολύ καταλαβαίνουν κιόλας το θέμα, αλλά για μας αποτελεί το σημαντικότατο κριτήριο του χωρισμού μας, είναι το ζήτημα της θεολογίας του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά, δηλαδή το ζήτημα των ακτίστων ενεργειών. Αυτή η έννοια δεν υπάρχει καν στην Παπική Εκκλησία και στη θεολογία των παπικών. Δεν υπάρχει καν. Την αρνούνται ολοκληρωτικά. Άρα μιλάμε για τρεις βασικές διαφορές, παρόλο που έχουμε φτάσει να έχουμε πλέον εκατοντάδες αν όχι χιλιάδες. Το Φιλιόκβε, το πρωτείο που κατέληξε στο αλάθητο και το θέμα των ακτήσεων ενεργειών. Ωραία.
Να ξεκινήσουμε έτσι λίγο για το φιλιόκοπε. Το φιλιόκοπε. Λοιπόν, το φιλιόκοπε είναι ένα τεράστιο θέμα και ιστορικά και πολιτικά κτλ. Αλλά η ουσία του είναι πολύ απλή από δογματική άποψη. Στο σύμβολο της πίσης, εμείς δεχόμαστε τον Πατέρα, τον Υιό και το Άγιο Πνεύμα. Και λέμε ότι ο Πατήρ γεννά τον Υιό και εκπορεύει το Άγιο Πνεύμα. Προσέξτε λίγο, γιατί αυτό χρειάζεται να το καταλάβουμε. Δεν λέμε ο Πατήρ γέννησε και εκπόρευσε. Δεν είναι παρελθόν, δεν είναι κάτι που έγινε. Γίνεται συνέχεια αυτό το πράγμα. Ο Πατήρ συνεχώς γεννά τον Υιό και συνεχώς εκπορεύει το Άγιο Πνεύμα, γιατί αυτό είναι μια διαδικασία εκτός χρόνου. Δεν είναι μια. Έτσι, είναι εκτός χρόνου. Είναι εκτός χρόνου. Κάτι Λοιπόν, που δεν μπορούμε να το κατανοήσουμε. Δεν είναι κάτι που να το συλλάβουμε στη δική μας. Ωραία. Να μην πω τώρα στις τρεις διαστάσεις και μιλάμε με είναι κάτι που είναι κάτι που δεν μπορεί ο άνθρωπος να το καταλάβει με το μυαλό. Είναι η Θεία Φύση. Είναι η Θεία Φύση. Ωραία. Λοιπόν, η Εκκλησία μας δέχεται λοιπόν ότι ο Πατήρ είναι η αρχή στη θεότητα, έτσι λέγεται η αρχή. Ο Πατήρ είναι το αίτιο στη θεότητα, χωρίς αυτό να σημαίνει βέβαια ότι ο Υιός και το Άγιο Πνεύμα είναι υποδιέστερα. Έτσι, το τονίζω και αυτό. Ο Πατήρ όμως το δεχόμαστε ως αρχή της θεότητος. Ωραία. Λοιπόν, ο Πατήρ λοιπόν γεννά τον Υιό και εκπορεύει το Άγιο Πνεύμα. Οι Καθολικοί προσέθεσαν ότι ο Πατήρ γεννά τον Υιό και ο Πατήρ και ο Υιός εκπορεύουν το Άγιο Πνεύμα. Ότι το Άγιο Πνεύμα εκπορεύεται και εκ του Πατρός και εκ του Υιού. Λοιπόν, αυτό είναι τεράστιο σφάλμα. Προκαλεί καταρχάς, δηλαδή αυτή η αντίληψη ουσιαστικά διαταράσσει την έννοια που έχουμε για το Θεό βιβλικά, μέσα από την παράδοση της Εκκλησίας, μέσα από τις εμπειρίες των Αγίων, διαλύει την έννοια που έχουμε περί Θεού. Λοιπόν, γιατί? Διότι εισάγει μία διαρχία μέσα στη θεότητα. Δηλαδή, είναι σαν να λέμε ότι ο Πατήρ και ο Υιός έχουν εξουσία μες στη θεότητα και το Άγιο Πνεύμα είναι υποδιέστερο. Δεν ξέρω να καταλαβαίνεις, έτσι. Λοιπόν, ενώ η σωστή διδασκαλία είναι ότι ο Πατήρ γεννά τον Υιό και εκπορεύει το Άγιο Πνεύμα, αλλά και τα τρία πρόσωπα της Αγίας Τριάδος είναι ομοούσια και προσκυνώνται και τιμώνται εις αξίως. Δεν υπάρχει κάποια ας πούμε βαθμίδα ή κάποια ανωτερότητα του ενός προς το άλλο. Παρότι λέμε δηλαδή ότι ο Πατήρ είναι η αρχή της θεότητος, αυτό δεν σημαίνει ότι ο Υιός είναι κατώτερος του Πατρός. Αυτό το έλεγε ο Άριος, έτσι, ο οποίος υποβίβαζε τον Υιό σε κτίσμα. Ναι. Οι παπικοί λοιπόν από αυτή την άποψη είναι πνευματομάχοι. Υποβιβάζουν το Άγιο Πνεύμα γιατί θεωρούν ότι η θεότητα έχει δύο αρχές, τον Πατέρα και τον Υιό, και το Άγιο Πνεύμα δεν είναι αρχή. Ενώ εμείς δεν λέμε αυτό το πράγμα. Λέμε ότι και τα τρία πρόσωπα της Τριάδος είναι ισόθεα, ισότιμα, ομοούσια κτλ. Και αυτό θα έλεγα επιβεβαιώνεται αποκαλυπτικά για να το καταλάβει και όλος ο κόσμος, όχι μόνο οι άνθρωποι που είναι πολύ προχωρημένοι πνευματικά και στην Αγία Γραφή, αλλά ας μιλήσουμε για την Καινή Διαθήκη. Στην βάπτιση του Κυρίου, ναι, που έχουμε την εμφάνιση της Αγίας Τριάδος. Ναι. Αν ήταν υποδέστερο το Άγιο Πνεύμα, δεν ξέρω με ποιο τρόπο θα είχε εμφανιστεί. Και γιατί είναι εμφανιστεί. Πάντως ίσως με κάποιο άλλο. Και επίσης, όπως ακούσαμε σε ένα από τα πολύ όμορφα Ευαγγέλια των ημερών, ο Κύριος είπε ότι αν δεν φύγω, σας συμφέρει λέει, να φύγω εγώ να αναλυθώ και θα σας στείλω τον Παράκλητο, θα στείλω το Πνεύμα του Άγιο. Αν ήταν υποδέστερο και οι Απόστολοι έγιναν ας πούμε πνευματικοί άνθρωποι μετά την έλευση του Παναγίου Πνεύματος. Και διενύχθησαν οι οφθαλμοί του και μπορούσαν να καταλάβουν ακόμα και αυτά που ζήσανε με τον Κύριο, τα κατάλαβαν μετά. Το Άγιο Πνεύμα το που θα σας οδηγήσει εις πάσαν αλήθεια. Έτσι. Και όχι μόνο αυτό, να ξέρουμε το εξής, ότι το Άγιο Πνεύμα θεώνει. Ναι. Το Άγιο Πνεύμα θεώνει. Έτσι. Λοιπόν, θα το δούμε αυτό και στη συνέχεια λίγο. Λοιπόν, να πω το εξής. Ο ίδιος ο Χριστός το λέει σαφέστατα στην Αγία Γραφή, λέει ότι θα σας στείλω το Πνεύμα το Άγιο, παρά του Πατρός εκπορεύεται. Θα σας πέμψω, λέει, το Πνεύμα το Άγιο, παρά του Πατρός εκπορεύεται. Προσέξτε λίγο Δημήτρη μου εδώ. Θα σας πέμψω, θα σας αποστείλω το Πνεύμα το Άγιο, το οποίο δηλαδή παρά του Πατρός εκπορεύεται. Και τα έχουν μπερδέψει τώρα εδώ οι παπικοί και λένε, αφού λέει ο Χριστός θα σας πέμψω το Πνεύμα το Άγιο, σημαίνει ότι και αυτός εκπορεύεται για Πνεύμα. Ο Χριστός λοιπόν στην ίδια πρόταση λέει δύο πράγματα. Ότι το Άγιο Πνεύμα αποστέλλεται από αυτόν, αλλά εκπορεύεται από τον Πατέρα. Λοιπόν, πώς θα εξηγούν αυτά οι πατέρες της Ορθόδοξης Εκκλησίας? Η εκπόρευση είναι υπαρκτική. Δηλαδή, όπως λέμε για τον Υιό ότι γεννάται και για το Άγιο Πνεύμα εκπορεύεται, εννοούμε ότι η ύπαρξη, ο τρόπος ύπαρξης του Πνεύματος και ο τρόπος ύπαρξης του Υιού προκύπτει από τον Πατέρα. Μάλιστα. Εμείς αυτό το λέμε η εσωτερική τριάδα. Τώρα, υπάρχει και η λεγόμενη οικονομική τριάδα, δηλαδή η δράση της τριάδος προς τον κόσμο δια της Θείας Πρόνοιας και στο σχέδιο της σωτηρίας. Αυτό το λέμε η οικονομική τριάδα. Στο πλαίσιο της οικονομικής τριάδας αποστέλει και ο Υιός το Άγιο Πνεύμα. Όπως ακριβώς το λέει ο Χριστός. Το αποστέλει, όχι το εκπορεύει όμως. Δηλαδή την ύπαρξή του το Άγιο Πνεύμα την έχει εκ του Πατρός και δεν έχει καμία άλλη ανάγκη, αλλά από τον Χριστό μπορεί να αποσταλεί. Και γιατί να αποσταλεί από τον Χριστό? Γιατί ο Χριστός θέλει
κάθε ένας από εμάς, ο καθένας από εμάς, να μετάσχει στο απολυτρωτικό του έργο. Και αυτό γίνεται μέσω του Αγίου Πνεύματος. Δηλαδή, ο Χριστός ολοκλήρωσε το σχέδιο σωτηρίας για την ανθρωπότητα, για την ανθρώπινη φύση, αλλά για να μπορούμε εμείς να συμμετέχουμε σε αυτό το απολυτρωτικό έργο, αυτό γίνεται μέσω του Αγίου Πνεύματος. Δηλαδή, η χάρη του Χριστού έρχεται στον καθένα από εμάς ατομικά μέσω της δράσεως του Αγίου Πνεύματος. Έτσι, επομένως, επουδενή δεν μπορεί να υποβιβάσουμε το Αγίο Πνεύμα, είναι ισόθεο και ισότιμο μέλος της Αγίας Τριάδος. Και η Αγία Τριάδα έχει μόνο μία αρχή, τον Πατέρα. Αυτό είναι όλο. Αλλά και τα τρία πρόσωπα είναι ισόθεα και ομοούσια. Και ίσως μία τελευταία κουβέντα όσον αφορά συγκεκριμένα το Φιλιόκβε, ότι η λάθος κατανόηση της τριαδικής θεότητος δεν μπορεί να μας οδηγήσει στη σωτηρία μας. Είναι σωτηρολογικό θέμα. Είναι σωτηρολογικό το θέμα. Είναι σαν να λες ότι, τι να πω τώρα, θέλω να πάω σε έναν καρδιολόγο, αλλά τελικά θα πάω σε έναν ουρολόγο. Ακριβώς, τόσο απλό είναι. Τόσο απλό. Βεβαίως. Η δική μου υποψία είναι ότι η λάθος πνευματολογία των παπικών προκύπτει από την έλλειψη της παρουσίας του Αγίου Πνεύματος μέσα στην παπική εκκλησία. Από εκεί προκύπτει. Πολύ ωραία. Έτσι. Κρατήσου λίγο να το πούμε αυτό, γιατί είναι το τρίτο που είπαμε. Έτσι. Πολύ ωραία όμως. Και για τον ίδιο λόγο δεν έχουν και έννοια των ακτίστων ενεργειών. Ακριβώς. Πολύ ωραία. Εντάξει. Άρα, φεύγοντας τώρα από το Φιλιόκβε, είπαμε το πρωτείο, το οποίο κατέληξε στο αλάθρο, σαν τη δεύτερη, ας πούμε, πιο σημαντική διαφορά. Κοίταξε, ήδη από την εποχή του Μεγάλου Βασιλείου έχουμε κάποιες αντιδιαστολές με τους πάπες κατά καιρούς, γιατί υπάρχουν και πολύ καλοί πάπες. Έτσι. Μέχρι το σχίσμα έχουμε και πάπες οι οποίοι έπαιξαν πολύ σημαντικό ρόλο στο πλαίσιο της Εκκλησίας. Αφού ήμασταν μία εκκλησία. Ο Πάπας τι είναι? Επίσκοπος Ρώμης. Επίσκοπος Ρώμης. Και εμείς δεν έχουμε επίσκοπο Ρώμης. Ναι. Θεωρούμε δηλαδή ότι από τη στιγμή που έχουμε έναν εκπεσόντα επίσκοπο, περιμένουμε τη μετάνοιά του. Ακριβώς, δεν διορίζουμε άλλον επίσκοπο σαν Ορθόδοξη Εκκλησία. Ακριβώς, γιατί η Εκκλησία θα έπρεπε να ήταν μία. Έτσι. Και αυτή είναι η μία Αγία Αποστολική και Καθολική Εκκλησία, είναι η Ορθόδοξη Εκκλησία. Γι' αυτό και εμείς δεν θέλουμε να λέμε καθολικούς, αυτό αποκαλούνται καθολικοί. Ναι. Αλλά είναι λάθος αυτό. Δικαίωμά τους να ονομάζουν τον εαυτό τους όπως θέλουν. Η σωστή ορολογία για μας δεν ισχύει μόνο στην Ελλάδα το ότι δηλώνεις. Ισχύει και στην Ελλάδα. Ό,τι δηλώσεις είσαι. Έτσι, ναι. Λοιπόν, τι είναι το πρωτείο του Πάπα? Το πρωτείο του Πάπα είναι η απέτηση που προέβαλαν κατά καιρούς διάφοροι πάπες να έχουν τον πρώτο λόγο στη Σύνοδο των Επισκόπων. Να έχουν τον πρώτο λόγο, το πρωτείο στη Σύνοδο των Επισκόπων. Στο πλαίσιο της Ορθόδοξης Εκκλησίας δεν υπάρχει πρωτείο. Υπάρχει ένας κορυφαίος, λέμε τον Οικουμενικό Πατριάρχη ή τον Πατριάρχη Κωνσταντινούπολεως, αλλά υπό την έννοια της ισότητας ανάμεσα σε όλους, και αυτός ο πρώτος, αναλαμβάνει κάποια καθήκοντα διοικητικά ή κάποια καθήκοντα διευθέτηση κάποιων θεμάτων κτλ. Αλλά όχι ότι η γνώμη του μετράει περισσότερο από κανέναν άλλον επίσκοπο. Βλέπουμε λοιπόν ότι όχι μόνο η άποψη του Πατριάρχου δεν είναι αναγκαστικά εκείνη που θα επικρατήσει, εδώ έχουμε τη δυνατότητα να επικρατήσει η γνώμη ενός βοσκού, όπως το Αγίου Σπυρίδωνο στην Πρώτη Οικουμενική Σύνοδο. Έτσι. Δηλαδή, πορευόμεθα με βάση τους Αγίους και με βάση τη φώτιση του Αγίου Πνεύματος. Δεν πορευόμεθα με βάση το ποιος έχει την υψηλότερη διοικητικά θέση. Πολύ σωστά. Έτσι. Και παίρνω το θάρρος να πω ότι στις ημέρες μας όλα δείχνουν ότι μάλλον πολλές φορές ακολουθείται, δηλαδή υπάρχει έτσι αυτή η αντίληψη του παπικού μοντέλου για την διοίκηση της Εκκλησίας. Ενώ νομίζω το παράδειγμα του Αγίου Σπυρίδωνος είναι πολύ χαρακτηριστικό, βέβαια. Είναι το πιο χαρακτηριστικό. Και σε άλλες περιπτώσεις ιερείς, οι οποίοι βέβαια. Και έκανε και το θαύμα, το γνωστό, έτσι. Έτσι ακριβώς. Το οποίο έδειξε την αγιότητά του. Λοιπόν, τώρα, αυτή η διεκδίκηση ενός πρωτεύοντος ρόλου στο πλαίσιο της Συνόδου, όταν πια έγινε το σχίσμα, άρχισε να παίρνει βέβαια έναν άλλο πολύ διαφορετικό χαρακτήρα, ότι ο Πάπας είναι εκείνος που πρέπει να κυβερνάει τους πάντες. Είναι Vicarius Christi, που σημαίνει είναι αντιπρόσωπος, πρόσεξε το, είναι αντιπρόσωπος του Χριστού στη γη. Άκου αντίληψη. Αυτά τα πράγματα από την. Αντιπρόσωπος του Χριστού στη γη. Δαιμονικό, δεν ξέρω. Ναι, είναι δαιμονικά πράγματα. Να λέμε τα πράγματα με το όνομά του. Να σου πω ένα πολύ χαρακτηριστικό πράγμα που ταιριάζει με αυτό. Η Ορθόδοξη λειτουργία γίνεται με τον ιερέα να έχει στην πλάτη του το λαό. Γιατί ο ιερέας εκπροσωπεί το λαό. Η καθολική θεία λειτουργία γίνεται με τον ιερέα να βλέπει το λαό πρόσωπο κατά πρόσωπο. Ξέρεις γιατί? Γιατί ο ιερέας εκπροσωπεί το Θεό.
Ναι. Καταλαβαίνεις ποια διαφορά της αντίληψης. Είναι τελείως διαφορετική η αντίληψη. Και βλέπουμε πώς όλο το παζλ κουμπώνει μεταξύ του. Διότι, ακριβώς, γιατί να πρωτομιλήσουμε για την λειτουργία του Αγίου Ιακώβ του Δελφοθέου, που δεν ξέρουμε ακριβώς πώς ήταν η τάξη. Αυτό το πρότυπο, το ότι ο ιερέας κοιτάει το λαό, δεν είναι γραμμένο κάπου. Είναι, δηλαδή, πρώτον. Δεύτερον, βλέπουμε ότι και με την κατάργηση του, μια προσπάθεια μάλλον που απετράπει τελικώς, γιατί απεφάνθη η Ιερά Σύνοδος, την προσπάθεια για την κατάργηση του σταυρωμένου στο ιερό. Βεβαίως υπήρχε το σύνθρονο παλιά κτλ. Αλλά βλέπουμε γενικώς μια τάση να θέλουμε μέσα στη λειτουργική μεταρρύθμιση να πάμε σιγά σιγά σε άλλα πρότυπα. Στο πρότυπο το παπικό που οι ιερείς κοιτάνε τον κόσμο. Το οποίο είναι πολύ σημαντικό. Βέβαια, γιατί είναι μια άλλη αντίληψη. Ακριβώς. Είναι μια άλλη αντίληψη. Ναι. Ενώ σε εμάς ο ιερέας είναι από το λαό και εκπροσωπεί το λαό. Λοιπόν, και πώς έχουμε το εν το φωτίσω ψωμεθαφώς. Δεν αυτοθεωνόμαστε. Είναι χαρακτηριστικό λοιπόν ότι τελικά αυτό το πράγμα κατάντησε στη διδασκαλία ότι ο Πάπας είναι αντιπρόσωπος, εκπρόσωπος του Χριστού στη γη. Και βέβαια αυτό το πράγμα σιγά σιγά κατέληξε νομίζω στην πρώτη, στη δεύτερη Βατικάνια Σύνοδο. Δεν θυμάμαι τώρα, δεν έχει σημασία. Νομίζω το 19ο αιώνα εν τέλει κατέληξε στην αντίληψη ότι ο Πάπας είναι και αλάθητος. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι επί των δογματικών θεμάτων, επί των εκκλησιολογικών θεμάτων, επί των ηθικών θεμάτων, ό,τι είπε ο Πάπας ισχύει. Ο Πάπας δεν έχει ανάγκη δηλαδή να ρωτήσει κανέναν άλλον. Βέβαια, ρωτάει συνήθως, παίρνει την άποψη και των άλλων, αλλά ό,τι αποφασίσει αυτός ισχύει. Αυτά τα πράγματα από ορθόδοξη άποψη είναι αδιανόητα. Δεν υπάρχει κανένας άνθρωπος ο οποίος μπορεί να εκπροσωπεί τον Χριστό και επουδενή δεν υπάρχει κανένας άνθρωπος που να έχει αλάθητη άποψη για κανένα θέμα. Μόνο ο Χριστός μπορεί να μας αποκαλύψει ποια είναι η αλήθεια. Ενώ ο Πάπας θεωρεί ότι θα κάτσει να σκεφτεί και θα βρει τελικά ποια είναι η αλήθεια και θα μας την πει. Αδιανόητα πράγματα από ορθόδοξη άποψη. Και βέβαια καταλαβαίνει κανείς ότι στον βαθμό που και μέσα στον ορθόδοξο χώρο υπάρχουν τέτοιες τάσεις, δηλαδή για παράδειγμα να βάλουμε κι εμείς ένα Πάπα και να τον έχουμε, καταλαβαίνουμε ότι στην πραγματικότητα σε κάτι τέτοιο θα καταλήξουμε, ότι θα πρέπει να ακολουθούμε ό,τι θα μας πει κάποιος να ακολουθήσουμε. Επικίνδυνα πράγματα δηλαδή. Παύλο, ξέρεις τι θυμήθηκα τώρα? Ο Άγιος Τουλωνός, ο Αθωνίτης, είχε πει οι τέλειοι δεν σκέφτονται. Όχι επειδή είναι βλάκες. Όχι επειδή είναι βλάκες, ακριβώς. Οι τέλειοι, επειδή ζουν μέσα στη χάρη του Θεού, παίρνουν την πληροφορία για τα πάντα απευθείας από το Θεό. Άρα δεν μπορούν να πούνε κάτι δικό τους που είναι αλάθητο. Ακριβώς. Το μόνο αλάθητο μπορεί να προέρθει μόνο από το Θεό και από πουθενά αλλού. Ο Άγιος Παΐσιος όταν τον ρώταγες κάτι. Και επειδή δέχονται, συγγνώμη, διακοπτώ, θα μας το πει στο επόμενο. Δεν δέχονται και στην ουσία και την ενέργεια της ακτής του χάριτος. Άρα δεν μπορούν, δηλαδή από όποια πλευρά και να το πιάσεις. Στο ίδιο καταλήγουμε. Ακριβώς. Έτσι, δηλαδή ουσιαστικά τι βλέπουμε? Ότι από τη στιγμή που έχει καταλήψει η χάρις του Αγίου Πνεύματος στην Εκκλησία, οδηγούμαστε σε τέτοιο τύπο αντιλήψεις. Δηλαδή ότι δεν περιμένω πια το Άγιο Πνεύμα να με φωτίσει. Εγώ θεωρώ ότι θα φωτιστώ από μόνος μου. Έτσι, επειδή εκπροσωπώ τον Χριστό στη γη, ή μετά θα έρθει ο Προτεστάντης και θα πει: δεν τον εκπροσωπείς εσύ. Εγώ θα ανοίξω το Ευαγγέλιο και θα διαβάσω το Ευαγγέλιο και θα με φωτίσει ο Θεός και θα καταλάβω τα πάντα. Αυτό, να ξέρεις, συγγνώμη για την παρένθεση, το έχω βιώσει τόσο πολύ. Στον προτεσταντικό χώρο. Έζησα 11 χρόνια στην Αγγλία και φυσικά ταξίδευα πολλά χρόνια στο εξωτερικό. Αλλά ειδικά θυμάμαι έτσι κάποιους καλούς φίλους που είχαν αυτό το προτεσταντικό πνεύμα. Μου λέγανε να, λέει, ανοίγουμε, λέει, και θα βρούμε την αλήθεια. Ανοίγουμε, λέει, θα βρούμε εδώ και θα το συζητήσουμε. Δηλαδή, και μου χτυπάγαν στα αυτιά μου. Εκείνη τη στιγμή, εκείνη την εποχή τη συγκεκριμένη, πριν από χρόνια, διάβασα τον Ιωσήνο τον Πόποβιτς, δεν είχε αγιοκαταταχθεί ακόμα. Και μου ήρθε στα αυτιά μου απευθείας αυτό. Να το ρε, παιδί μου, ο κάθε προτεστάντης είναι ένας Πάπας. Είναι ένας Πάπας. Θα ερμηνεύσει, ας πούμε, και θα πρέπει να κρεμίσει από το χέρι. Και εννοείται ότι όταν προσπαθήσεις μόνος να ερμηνεύσεις την Αγία Γραφή, το πρώτο που θα κάνεις είναι θα πλανηθείς. Εννοείται ότι θα πλανηθείς. Οπότε νομίζω εξελίχθηκε πολύ ωραία η κουβέντα. Πάμε τώρα λοιπόν. Στο τρίτο και στο παρότερο θέμα, λοιπόν, βέβαια το θέμα των ακτίστων ενεργειών είναι πολύ μεταγενέστερο. Δηλαδή, περάσαν 400 χρόνια περίπου μετά, όχι 300 χρόνια περίπου μετά το σχίσμα, που προέκυψε η θεολογία του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά, αλλά παρόλα αυτά είναι ένα κρίσιμο ζήτημα. Βεβαίως ο Παλαμάς ξεκίνησε, θα λέγαμε, την καριέρα του γράφοντας ένα έργο το οποίο στρέφεται ενάντια στους Λατίνους. Είναι το περί της εκπορεύσεως του Αγίου Πνεύματος. Είναι σημαντικότατο έργο, στο οποίο ουσιαστικά εξηγεί τη διαφορά της Ορθόδοξης Εκκλησίας από την Παπική Εκκλησία μέσα από τη διαφορά στην αντίληψη του Αγίου Πνεύματος.
Και εξηγεί βεβαίως ο Άγιος Γρηγόριος Παλαμάς ότι αυτά που λένε οι παπικοί δεν ισχύουν, ότι το Άγιο Πνεύμα εκπορεύεται μόνο από τον Πατέρα κτλ. Και το Άγιο Πνεύμα είναι εκείνο δια του οποίου δεχόμαστε τη Θεία Χάρη στην Εκκλησία. Και εξηγεί ότι αυτή η Θεία Χάρη εκδηλώνεται μέσω των λεγόμενων ακτίστων ενεργειών. Και γιατί πρέπει να το τονίσουμε τώρα αυτό το πράγμα? Διότι, άκουσον, αγαπητέ Δημήτρη, οι παπικοί δέχονται μόνο κτιστή χάρη. Το ξαναλέω για να το πάρουμε χαμπάρι. Οι παπικοί δέχονται μόνο κτιστή χάρη, δηλαδή κάτι που είναι στην ουσία αντίφαση εν της όρης. Κάτι που δεν μπορεί να ισχύει, που δεν μπορεί να υπάρχει. Δηλαδή, οι παπικοί θεωρούν ότι όταν ο Θεός θέλει να δώσει κάτι σε κάποιον, δημιουργεί ένα υπερφυσικό δώρο, όπως το ονομάζουν αυτοί, το οποίο όμως το κτίζει ο Θεός αυτό το δώρο και το αποστέλει. Δηλαδή, για παράδειγμα, ο Θεός σου στέλνει, ας πούμε, φρόνηση. Κτίζει τη φρόνηση και στη στέλνει. Έτσι. Δηλαδή, σε φωτίζει, ας πούμε, έτσι, μέσω ενός κτιστού πράγματος που φτιάχνει ο Θεός. Και η χάρη λοιπόν του Θεού από αυτή την άποψη είναι κτιστή. Είναι κάτι που το κατασκευάζει ο Θεός και στο στέλνει εσένα. Αυτό είναι αντίφαση εν της όρης και είναι πολύ εύκολο να καταλάβει κανείς ότι αν αντιληφθούμε τη χάρη κάτω από αυτό το πρίσμα, ως κτιστή χάρη, δεν σωνόμαστε με τίποτα. Όλη η διδασκαλία της Εκκλησίας, όλος ο αγώνας της Εκκλησίας διαμέσου των αιώνων είναι να αποδείξει ότι η σωτηρία του ανθρώπου συνίσταται στην ενότητά του με το Θεό. Έτσι. Πώς λοιπόν θα προκύψει η ενότητα του ανθρώπου με το Θεό, εάν οι ενέργειες του Θεού, εάν ο τρόπος που προσεγγίζει ο Θεός τον άνθρωπο δεν είναι άκτιστος? Έτσι δεν είναι? Δηλαδή, για να μπορέσει ο άνθρωπος να ενωθεί με το Θεό, πρέπει ο Θεός να κατέβει προς τον άνθρωπο και ο άνθρωπος να ανεβεί προς τον Θεό. Αλλά πώς θα κατέβει πραγματικά ο Θεός προς τον άνθρωπο, αν οι ενέργειές του δεν είναι άκτιστες? Αυτό δεν θα είναι πραγματική κάθοδος του Θεού προς τον άνθρωπο, αν οι ενέργειές του δεν είναι άκτιστες. Αυτή τη θεολογία δηλαδή των ακτίστων ενεργειών, την θεμελίωσε, την ανέπτυξε και την παρουσίασε με τον πιο λαμπρό τρόπο ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς. Και ενώ βέβαια ο στόχος του πρωταρχικά δεν ήταν τόσο ενάντια προς τους παπικούς, όσο προς έναν λόγιο της εποχής των Βαρλαάμ, παρόλα αυτά στη συνέχεια οι μεταγενέστεροι χρησιμοποίησαν την παλαμική θεολογία και για να αποκρούσουν και τους παπικούς. Και είναι χαρακτηριστικό ότι στη δική τους θεολογία οι Λατίνοι δεν αποδέχονται επουδενή τη θεολογία του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά, δεν θεωρούν οικουμενικές τις συνόδους που δικαίωσαν τον Γρηγόριο του Παλαμά, που είναι οι σύνοδοι που έγιναν την εποχή εκείνη, δηλαδή την εποχή του Γρηγορίου του Παλαμά, τις θεωρούν ξένες ως προς αυτούς, τις οποίες όμως εμείς τις αποδεχόμαστε και τις θεωρούμε και οικουμενικές. Αυτή λοιπόν η θεολογία δηλαδή του ακτίστου φωτός, η θεολογία των ακτίστων ενεργειών, είναι ουσιαστικά η θεολογία της χάριτος. Τι είναι η χάρις και πώς η χάρη του Θεού μας σώζει. Έτσι, και ο Άγιος Γρηγόριος Παλαμάς τα ξεκαθαρίζει πλήρως αυτά τα πράγματα και γι' αυτόν τον λόγο οι παπικοί δεν τον δέχονται καθόλου. Πράγματα τα οποία είχαν αποκαλυφθεί σε κάποιους Αγίους. Σε όλους τους ανθρώπους. Δεν είχαν γραφτεί μέχρι τότε. Θέλω να το διευκρινίσουμε αυτό. Δεν είναι ότι ξαφνικά ήρθε ένας Άγιος και ανακάλυψε κάτι που δεν υπήρχε. Βεβαίως, αυτά είναι γνωστά στους ανθρώπους που ήταν μέτοχοι της χάριτος του ακτίστου φωτός. Αλλά όλα γίνονται στην Εκκλησία καθ' υπακοή. Ήρθε λοιπόν το πλήρωμα του χρόνου. Ακριβώς, και ο Θεός έδωσε να γράψει και να τα εξηγήσει αυτά τα πράγματα για να μπορέσει να διαχωριστεί η ήρα από το στάρι. Έτσι, πολύ ωραία. Και βεβαίως ήρθε μετά και ο Άγιος Σημειώνος ο Νέος Θεολόγος και ο Σοφρόνης Ζαχάροφ το Έσεξ. Δηλαδή, είχαμε πολλούς μετά που μίλησαν και λένε τα ίδια πράγματα. Ήδη από την εποχή του Μεγάλου Βασιλείου, ο Μέγας Βασίλειος καθαρίζει ότι εμείς δεν μπορούμε να γνωρίσουμε την ουσία του Θεού, αλλά λέμε ότι γνωρίζουμε τον Θεό διαμέσου των ενεργειών του. Δηλαδή, ήδη περίπου 10 αιώνες πριν έχει εισαχθεί αυτή η διάκριση ουσίας και ενεργειών στο Θεό από τους πατέρες της Εκκλησίας. Γιατί όλοι οι πατέρες έχουν ακριβώς την ίδια εμπειρία. Όσοι Άγιοι αξιώθηκαν να δουν το άκτιστο φως, το λεγόμενο θαμπόριο φως, έτσι, έχουν μια πολύ σαφή εικόνα και πολύ σαφή ιδέα περί τίνος πρόκειται. Επομένως, στο πλαίσιο της Ορθόδοξης Εκκλησίας, η εμπειρία είναι πάντα η ίδια. Ο Άγιος Γρηγόριος Παλαμάς είναι εκείνος ο οποίος κωδικοποίησε, θα λέγαμε, την εμπειρία αυτή και την υπέβαλε σε μια συγκεκριμένη ορολογία. Αυτή δε την εμπειρία και αυτή την ορολογία, επειδή είναι άγνωστη στο πλαίσιο της Παπικής Εκκλησίας, οι παπικοί δεν μπορούν να τη δεχτούν με τίποτα. Θεωρούν δηλαδή απορρίπτουν πλήρως τη θεολογία του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά. Μάλιστα. Όλα αυτά λοιπόν τι μας δείχνουν? Ουσιαστικά μας δείχνουν μία απουσία της παρουσίας της χάριτος στο πλαίσιο της Παπικής Εκκλησίας μετά το σχίσμα, αν θέλετε, και στη συνέχεια,
Και αυτό φαίνεται, νομίζω, με τον καλύτερο τρόπο και περίτρανα από την πορεία των πραγμάτων στον δυτικό κόσμο, όπου εκδηλώνεται ουσιαστικά εξαιτίας της έλλειψης της χάριτος, εκδηλώνεται σταδιακά αυτό που ονομάστηκε σιγά-σιγά η αποστασία. Έτσι, τι έχουμε δηλαδή μέσα στο πλαίσιο ενός χριστιανικού κόσμου, όλο και περισσότερο άρνηση του Χριστού. Και φτάσαμε στο 19ο αιώνα που έχουμε την ολοκληρωτική άρνηση του Χριστού στα διάφορα φιλοσοφικά ρεύματα της εποχής εκείνης που τα ονομάσαμε μηδενιστικά κτλ. Και στον 20ο αιώνα πια ο δυτικός κόσμος δεν έχει καμία σχέση με τον χριστιανισμό. Θα λέγαμε ότι είναι ένας αντίχριστος κόσμος. Στην πραγματικότητα στρέφεται και ενάντια στον χριστιανισμό και έχει εισάγει διάφορες αντίχριστες και θα λέγαμε ουσιαστικά σατανικές ιδεολογίες. Πολύ σωστά. Και να διευκρινίσουμε, μιας και μιλάμε για τις άκτισες ενέργειες του Αγίου Πνεύματος, ότι βεβαίως δεν ισχύουν και τα μυστήρια στους παπικούς. Βεβαίως. Κανένα από το μυστήριο. Ναι. Ούτε καν το βάπτισμα, που σε κάποιες περιπτώσεις γίνεται με οικονομία, σε κάποιον που έρχεται από το βαπτισμό και πηγαίνει στους Ορθοδόξους, λέει να κάνουμε μόνο το χρήσμα. Ούτε καν το βάπτισμα, Όχι. ούτε η Θεία Κοινωνία, ούτε ο γάμος, ούτε τίποτα. Αυτά πρέπει να τα καταλάβουμε όλοι εμείς οι χριστιανοί και να μην νομίζουμε ότι είναι μια άλλη εκκλησία που απλώς πρέπει να τα βρούμε, όπως βεβαίως ίσως γινόμαστε κουραστικοί, αλλά το είπαμε και στην εισαγωγή μας, αλλά τελικά συνοψίζοντας όλα τα ωραία που μας είπες, αγαπητέ Παύλο, σήμερα, είναι χαοτική η διαφορά. Είναι χαοτική διαφορά και καλά κάνεις και το τονίζεις. Στους παπικούς και στους Ορθοδόξους. Είναι αγεφύρωτη. Πρέπει να είμαστε αυστηροί. Και χαίρομαι που είσαι και εσύ αυτής της σταθερής, ας πούμε. Να ευχαριστήσω για μια ακόμα φορά τον αγαπητό Παύλο Κλιματσάκη, διδάκτορα φιλοσοφίας. Αγαπητοί τηλεθεατές, να ευχαριστήσουμε και εσάς που μας παρακολουθήσατε. Χριστός Ανέστη, ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την ερχόμενη Παρασκευή στις 7 η ώρα. Pastor